Στην Τούμπα η πρώτη καλή ευκαιρία ήταν για τον ΠΑΟΚ, με τον Κρέσιτς να μπλοκάρει το σούτ του Μπακαγιώκο στο 7. Ο Ρεκόμπα βγάζει τέταρτο στο Γιάννο στο 28, εκείνος όμως δεν πλάσαρε εύστοχα το Χαλκιά. Στο 33 ο διαιτητής Παμπορίδης καταλόγησε πέναλτι σε μαρκάρισμα του Μάκου στον Κονσεϊσάο, με τον Ήβιτς να γράφει το 1-0 από τα 11 βήματα. Στο 58 το αδύναμο σούτ του Μουσλίμοβιτς κόνταρε στο Λάνκαπ, με τον Κρέσιτς να μπλοκάρει εύκολα. Ο γκολκίπερ του Πανιωνίου αντέδρασε το ίδιο καλά σε ακόμα δύο φάσεις. Στην κεφαλιά του Βόσνιου στο 69, αλλά και στο σούτ του Μπακαγιώκο στη μικρή περιοχή. Το 2-0 δεν έγινε ούτε όταν ο Κονσεϊσάο βγήκε μόνος του μπροστά από τον Κρέσιτς, καθώς ο Πορτογάλος άρχισε να πλασάρει, με αποτέλεσμα να τον προλάβει ο Κοντοές. Κάτι που τελικά έγινε στο τρίτο λεπτό των καθυστερήσεων από τον Μουσλίμοβιτς.